Ακόμη και μέτρ των ταινιών τρόμου να πλήρωνε η Βέρεια στο Καφτατζόγλιο θα ήταν δύσκολο να σκηνοθετήσει τόσο αποκαρδιωτικό φινάλε για τον Ηρακλή. Στην τελευταία επίθεση του αγώνα ένα αδόκιμο αλλά πέρα για πέρα μπασκετικό buzzer beater shoot του Σέντορφ στάθηκε ικανό για να βυθίσει στην απογοήτευση το Καφτατζόγλιο. Να πω απίστευτο. Δεν ξέρω πώς να το εκφράσω. Γελίο. Είμαστε, ξέρω εγώ, 9 άτομα μέσα στην περιοχή και θα δεχόμαστε γκολ από το Αράουτ ουσιαστικά. Η αλήθεια βρίσκεται κάπου στη μέση. Στον Ηρακλή γνώριζαν πως ο αγώνας είναι σπουδαία σημασίας. Οι ποδοσφαιριστές του Γυρεού δεν έδωσαν τη δέουσα προσοχή και η Βέρεια ήταν αυτή που απείλησε πρώτη. Το δυνατό σου του Παρμαξίδη τράνταξε το οριζόντιο δοκάρι του Πάρδο στο 15. Η Βέρεια ήταν πιο ορθόδοξη στον τρόπο ανάπτυξης και παραλίγο να κάνει τη ζημιά από στημένη φάση με την κεφαλιά του Αλεξίου να περνάει out. Με το κεφάλι απείλησε και ο Τσιμπλίδης από το φάουλ του Κρυβοκάμπιτς στο 33. Η ομάδα έδειξε, όπως και στον περασμένο αγώνα με την Ξάνθη, ότι έχει δυναμική. Πιστεύουμε σε αυτήν την ομάδα και έστω και στο τελευταίο λεπτό πετύχαμε την ισοφάριση. Ήταν ξεκάθαρο πως όλος ο Ηρακλής είχε επενδύσει το παιχνίδι του πάνω στη στημένη φάση του Μαρίνκοβιτς, αλλά ο Σέρβος απέτυχε να νικήσει τον Τέρολ στο 37. Το ημίχρονο έκλεισε με τον τραυματισμό του Κρυβοκάπιτς, ο οποίος υπέστη τράβηγμα και αντικαταστάθηκε από τον ήρωα του αγώνα. Ίσως να ήταν και μοιραίο. Η εικόνα μας στο πρώτο ημίχρονο ήταν εικόνα μιας ομάδας που ουσιαστικά δεν μπήκε ποτέ να παίξει ποδόσφαιρο. Στο δεύτερο μέρος η είσοδος Πουρσανίδη και Παπαδόπουλου νοικοκύρεψε λίγο τα πράγματα. Ωστόσο πάλι η Βέρεια ήταν πιο απειλητική. Στο 53 ο Ζουλίνιο προσπάθησε να ευνηδιάσει τον Μπάρδο και ένα λεπτό αργότερα ο Τσιμπλίδης δεν κατάφερε να νικήσει τον δερματοφύλακα του Ηρακλή. Η κεφαλιά του Νικολόπουλου μετά τη σέντρα του Έμερσον σήμανε επίθεση για το Γυρεό. Το ίδιο σκηνικό συνέβη αμέσως μετά, αλλά δεν ήταν γραφτό για τον Νικολόπουλο να χρηστεί σκόρερ. Η κεφαλιά του Κατσαμπή εξουδετερώθηκε από τον Αλεξίου πάνω στη γραμμή. Στο 73, τρίτος ανιάστοκες κεφαλιές του Νικολόπουλου και ο Μαρίνκοβιτς στο επόμενο κόρνερ σκέφτηκε να σημαδέψει το Μαλαγκουένιο. Αυτό ήταν. Ο Ηρακλής είχε κάνει τη δουλειά στο 74 και μια δύσκολη αλλά αποδοτική ημέρα στο γραφείο φαίνεται πως είχε τελειώσει με τον Αντώνη Ρέμο να χάνεται στις αγκαλιές συνεργατών και φίλων. Ήταν το πρώτο γκολ στο πρωτάθλημα της Super League. Οι οπαδοί του Ηρακλή δεν σταμάτησαν στιγμή να τραγουδούν και έδιναν μοναδική παράσταση στην εξέδρα. Ο Νικολόπουλος σπατάλησε την τελευταία ευκαιρία που αναλογούσε στους κιανόλευκους και ο κύριος Δαλούκας έδειχνε το χρόνο των καθυστερήσεων. Όμως κάτι έλειπε, το τελικό σφύριγμα, και ο Πετκάκης γέμισε με το Σέντορφ να ολοκληρώνει το έργο της ισοφάρισης στο 94. Η Βέρεια το άξιζε, αλλά ο τρόπος έμοιαζε με μαχαίρι στην καρδιά του Γυρεού. Το τελικό 1-1 πανηγυρίστηκε δεόντως από τους λιγοστούς φίλους της Βασίλισσας του Βορρά.